As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that even my mama thinks that my mind is gone. But I ain't never crossed a man that didn't deserve it. Me be treated like a punk, you know that's unheard of. You better watch how you're talking and where you're walking. Are you and your... Μέρα κατά του σχολικού εκφοβισμού. Ο σχολικός εκφοβισμός εκπορεύεται και απευθύνεται από μαθητές σε μαθητές. Έτσι, αυτό είναι. Σε ένα project από αυτά που γίνουν στο σχολείο μας αυτή την περίοδο, έχει θέμα το σχολικό εκφοβισμό. Τα παιδιά λοιπόν που συμμετέχουν σε αυτό το project έγραψαν ένα μικρό δρόμενο, το οποίο σκεφτήκαμε να σου το παρουσιάσουν, είναι παιδιά προφητές σας δηλαδή, να σου το παρουσιάσουν στα πλαίσια αυτής της δράσης. Παρακολουθήστε το, είναι πάρα πολύ σύντομο, παρακολουθήστε το, δεν χρειάζεται καμία επιθυμία ή αποδοκιμασία κατά τη διάρκεια αυτού του θα παρακολουθήσετε, ό,τι φέρετε στο τέλος. Έτσι. Λοιπόν. Πολλές φορές διαβάζουμε και ακούμε διάφορα περιστατικά ενδοσκολικής βίας, αλλά ο καθένας από εμάς δεν έχει να ρωτήσει τους λόγους ή δύναμη του είδους βίας. Σήμερα, την Παγκόσμια Μέρα κατά της ενδοσκολικής βίας, εμείς, οι μαθητές της Ελληνικής Εργασίας, το θέμα της ενδοσκολικής βίας και το θέμα του βίου του Νάβη, αποφασίσαμε να σας παρουσιάσουμε κάποια θεατρικά δρόμενα, γραμμένα από εμάς, αναλύοντας την ειδική του μαθητού εκφοβισμού. Ας δούμε λοιπόν μερικά από τα έγκαιρη του φαινομένου. Αρχικά η οικογένεια κατέχει σημαντικό ρόλο για την ομαλή ανάπτυξη και διαμόρφωση τη προσωπικότητα του παιδιού. Αν όμως οι ίδιοι γονείς δεν ενθαρρύνουν και συνεχώς παραμελούν και συγκρούνται με τα παιδιά τους, τότε υπάρχουν αυξημένες πιθανότητες να πέσουν θύματα ή ακόμα να γίνουν και θύτες αυτού του είδους βίας. Επίσης, οι γονείς θα πρέπει να προσέξουν ιδιαίτερα το παιδί τους κατά την εφηβική του ηλικία, στην οποία θέλει να απελευθερωθεί και να ανεξαρτητοποιηθεί, γεγονός που οι γονείς δεν καταλαβαίνουν και προσπαθούν να επιβληθούν με κάθε μορφή εξουσίας, με αποτέλεσμα να τους δημιουργούν έλλειψη αυτοπεποίθησης. Ο σχολικός εκφοβισμός χαρακτηρίζεται από την επαναλαμβανόμενη, απρόβλεπτη παρενόχληση κάποιου παιδιού, το οποίο δυσκολεύεται να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Εμφανίζεται με τη μορφή του λεκτικού εκφοβισμού, χρησιμοποίηση πιστικών εκφράσεων, ελληνών σχολείων και τηλεονία, και ακόμα εκτός υπόσταση θυμάτων πιστικών εκφοβισμών. Ναι, καλέ, πες μας, πού να σας τα λέω. Έμαθα πως είναι από αλλού. Οι γονείς του είναι χωρισμένοι. Αυτό ήρθε εδώ. Άκου το κόμμα. Μην λέτε τίποτα. Η εικόνα θα λέει όλα. Ναι ρε, άστα να πάνε. Φύγαμε. Θα πάρουμε το φύγουμε. Έλα, τελείωνε. Τα λεφτά σου. Όχι, μη σου παρακαλώ, δεν κάνει. Γιατί? Θα το πεις τρομά σου. Τη δικιά σου. Τι πες, ρε!
σου. Είσαι ένα τίποτα, καταλαβαίνω. Όχι, εσύ καταλαβαίνεις. Άσε τις φιλοσοφίες και κάνε αυτό που σου λέω. Το μυρμήγκι είναι πολύ μεγάλο μπροστά σου. Εκτός του σχολικού επίπεδου είναι επικίνδυνες σοβαρές και μακροχρόνιες. Αφορούν τόσο τα παιδιά που χρηματοποιούνται όσο και τα παιδιά φοιτητές ή τα παιδιά παρατηρητές. Η τελευταία κατηγορία αναφέρεται στους μαθητές οι οποίοι παραμένουν αμέτρητοι χωρίς να υποστηρίζουν ή να προστατεύουν μία από τις δύο πλευρές. Όσον αναφορά λοιπόν τα παιδιά που εκφοβίζονται, έχουν περισσότερες πιθανότητες να υποφέρουν από κατάθλιψη και άγχος τόσο στην εφηβική ηλικία όσο και στην ενηλικίωσή του. Τα θύματα συχνά έχουν τάση αυτοκτονίας ή παρουσιάζουν σωματικά συμπτώματα καθώς και μείωση της σχολικής απόδοσης, καθώς και πιθανότητες να παρατήσουν εντελώς το σχολείο. Σταμάτα να κρίνεις. Είναι κάτι σε προβληματίζει. Η βία δεν είναι λύση. Σεβάσου τους ανθρώπους. Αποδέξου τη μοναδικότητα του καθενός. Δεν είναι λύση να πατάς στους άλλους για να σηκωθείς εσύ. Μη σωπαίνεις. Μη φοβάσαι. 2 στα 3 παιδιά πέφτουν θύματα ενδοσχολικής βίας. Ανάπηρος κι εσείς. Αν είστε θνήτης. Η συμπεριφορά δεν διδάσκεται. Ζείτε με προσπάθεια. Ζήσε ελεύθερα. Μην τα παρατάς. Ζήσε όπως σου αξίζει. Κάνε εσύ την αρχή και ας ενώσουμε τα χέρια. Είμαστε όλοι άντρες. Το σκηνοθετήσανε τα ίδια τα παιδιά, το παρουσιάσαν τα ίδια τα παιδιά, τα μηνύματα είναι δικά τους και μπράβο και πάλι. Δεν έχω να πω άλλο. Ευχαριστούμε για την προσοχή σας και ελπίζω τα μηνύματα να